φύγει από το στάδιο. Ναι, εντάξει. Μαρία, στην απονομία. Ευαγγελία Χέρβη, έλατε. Ευαγγελία Χέρβη. Κατουργία. Τι είναι η Ευαγγελία Χέρβη? Δεν ξέρω. Έχουμε τεχνικό πρόβλημα. Ευαγγελία Χέρβη, είστε εδώ. Μαρία, zoom ξέρεις να κάνεις? Ναι. Γιατί την έβαζα να τραβάει. Χέρβη, would you like to come up here? Ποια είναι η παιδιά αυτή? Είναι αυτή η παιδιά που Η έκπληξη που λέγαμε. Λοιπόν, να είμαστε πάλι. Δίπλα μου βρίσκεται ο Χέρβη Κόνσταν, ο οποίος είναι ένας από τους συμμετέχοντες καλλιτέχνες που συμμετέχει φυσικά στο διεθνές τμήμα, με συμμετοχή από το Μαρόκο. Είναι σημαντικό και τον ανεβάσαμε στη σκηνή γιατί είναι πρώτη φορά που κάποιος ξένος καλλιτέχνης κάνει το ταξίδι από τη χώρα του για το Δήμο Θερμαϊκού και να παραστεί σε αυτό το φεστιβάλ. Μπράβο του, μπράβο! Ο ίδιος εξέφρασε την επιθυμία να πει δύο λόγια στο κοινό του Film Festival, το Θερμαϊκό Film Festival, και εμείς με χαρά θα τον ακούσουμε. Για την παράλληλη μετάφραση, η Ευαγγελία. Okay. Good evening to everyone. I apologize, I'm not able to speak Greek, but Καλησπέρα σε όλους. Ζητώ συγγνώμη που δεν μπορώ να μιλήσω ελληνικά. just to say, I didn't prepare any text, and of course, I'm a bit shy. Then, just to say, I'm very pleased. It's the first time I come to Greece, and I went today to town to see the town, and I enjoyed it very much, and it's been a good experience for me. Δεν έχω προετοιμάσει κάποιο κείμενο και μάλιστα είμαι και πολύ τροπαλός. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στην Ελλάδα και στη Θεσσαλονίκη και επισκέφτηκα το Λευκό Πύργο. The festival is young, but from what I've seen, I liked many works. Many of the works did have that quality of irony and depth, and many politically interesting, and making one think about the subjects. Then I enjoyed to see them, and I thought it went very quickly. Then well done to the organizer. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή οργάνωση. Το φεστιβάλ ακόμα είναι νεαρό, αλλά τα έργα που είδα, πολλά από τα έργα που είδα, έχουν πολιτικά νοήματα, έχουν ωριμότητα και βάθος περιεχομένου και μηνυμάτων. I'm very pleased to be part of it. I'm not going to talk too long and too much, but just to say well done, and I'm very pleased to be part of this event. Δεν πρόκειται να σας κουράσω περισσότερο, λέγοντας πολλά πράγματα, αλλά πραγματικά νιώθω πολύ ευχαριστημένος που είμαι μέρος αυτού του φεστιβάλ. Πρέπει να αναφέρουμε ότι κατά καιρούς διάφοροι καλλιτέχνες μας έχουν εκφράσει την επιθυμία τους να έρθουν στο φεστιβάλ από το εξωτερικό και ελπίζουμε κάποια στιγμή να καταφέρουμε να ανταποκριθούμε σε ένα αίτημα φιλοξενίας τους. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ανακοίνωση βραβείων Κριτικής Επιτροπής. Η Τριμελής Κριτική Επιτροπή μας θα μπορούσε να έρθει πάνω να μας ανακοινώσει τα αποτελέσματά της. Να τον πάρω εγώ. Πλάκα κάνω. Την αγωνία. Πριν να σας ανακοινώσετε, κύριε Μουριτζόπουλη, θα μπορούσατε να μας, αν θέλετε, να πείτε κάτι για το φεστιβάλ. Δεν το ήξερα το φεστιβάλ μέχρι να επικοινωνήσουμε. Μου έκανε τρομερή εντύπωση και από άποψη οργάνωση και κυρίως από τις ταινίες. Είναι μια πολύ καλή ιδέα που πρέπει οπωσδήποτε να
προχωρήσει. Το θέμα είναι, νομίζω, ότι χρειάζεται λίγο πιο πολύ να βγει λίγο προς τα έξω, να γίνει πιο γνωστό. Δηλαδή, ακόμη και σε φίλους που έχουν σχέση με τον κινηματογράφο, δεν το ξέραμε. Γιατί είναι σπάνια περίπτωση φεστιβάλ. Ένα διεθνές φεστιβάλ τόσο κοντά, με τόσο καλές ταινίες και τόσο καλή ιδέα και τόσο καλή οργάνωση. Επίσης, μου έκανε εντύπωση οι ελληνικές ταινίες. Εντάξει, θα το πούμε αν είναι αργότερα αυτό. Παρόλο που ήταν λίγες, ωστόσο, σαν θεματολογία ήταν τελείως διαφορετικές μεταξύ τους. Δηλαδή, υπήρχαν από οικολογικά θέματα, κοινωνικά, πιο προχωρημένες ιδέες, που είναι εντυπωσιακό αυτό. Δηλαδή,